Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένα σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε στο κινητό σας τον τίτλο του βίντεο, σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας. Μην ξεχνάτε, αν κάνετε εγγραφή, να πατάτε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο, καθώς επίσης και μπορείτε να ανατρέχετε σε παλαιότερα βίντεο, γιατί τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι άχρονα. Οπότε μπορεί κάτι να βρείτε και εκεί που να σας είναι πολύ ενδιαφέρον. Πάμε τώρα να δούμε το θέμα μας. Κάποιος, κάποια σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Ποιος είναι αυτός, ποια είναι αυτή. Για να το δούμε μαζί. Αμέθιστος, Αμαζονίτης, ροζ χαλαζίας. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε εδώ τι θα δούμε. Πρώτη καρτούλα εδώ, κάρτα βάσης, δική σας καρτούλα, είναι ο Ερημίτης. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Τώρα, ο Ερημίτης είναι μία κάρτα πολύ πολύ πνευματική, η οποία όμως, θέλω να σπρώξω τις κάρτες να μην φαίνονται στο κάδρο. Λοιπόν, τι να κάνω, Παρθένος κι εγώ, γι' αυτό τα θέλω και να είναι τακτοποιημένα. Είναι λοιπόν μια πολύ βαθιά πνευματική κάρτα και αναφέρεται στο να κάνουμε μια εσωτερική διαδρομή μέσα από την οποία γνωρίζουμε καλύτερα τον εαυτό μας. Όσα ταξίδια εσωτερικά και αν κάνουμε, πάντα κάτι θα έχουμε να ανακαλύπτουμε. Ο Ερημίτης λοιπόν, που είναι ο ασκητής, ο οποίος στην απομόνωση αναζητά την αλήθεια, και γιατί όταν έχει γύρω μας βαβούρα ή εντός ή εκτός εισαγωγικών, πώς να αναζητήσουμε την αλήθεια, πώς να ξαναβρούμε τη δύναμη μέσα μας, η οποία συμβολίζεται πάντοτε με το αναμένο φανάρι που κρατά ο Ερημίτης. Γιατί το φως της ψυχής μας είναι πάντα εκεί, ακόμα και όταν εμείς πιστεύουμε ότι έχει σβήσει. Τώρα λοιπόν, ίσως είστε κάποιοι σε μια τέτοια φάση στη ζωή σας, η οποία είναι μια υπέροχη φάση, γιατί είναι μια φάση συνειδητότητας και γνωριμίας καλύτερης με τον εαυτό σας, αυτογνωσία λοιπόν. Και μια άλλη έτσι πιο απλή και καθημερινή ερμηνεία μπορεί να δηλώνει ότι νιώθετε μόνες σας ή μόνοι σας. Για να δούμε, τι άλλο θα δούμε. Μάλιστα, πολύ μεγάλη αρκάνα, παιδιά, να και η αρχαίρεια εδώ. Δεν ξέρω τι έχει συμβεί, σας έχουν πει πολλά ψέματα, σας έχουν κρατήσει μυστικά, έχετε ένα υπερβολικό συναίσθημα για κάποιον άνθρωπο που δεν είστε μαζί και όλο αυτό σας έχει καταβάλει. Υπάρχει, στα κορίτσια μου απευθύνομαι τώρα μόνο, υπάρχει στη ζωή του κάποια άλλη γυναίκα η οποία τον χειρίζεται.
γιατί και δεν αναφέρομαι μόνο σε κάτι ερωτικό, μπορεί να είναι και η μαμά του, έτσι, Ελληνίδα μάνα. Μάλιστα, και εδώ έχουμε τον υπότη μπαστούνι, εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη. Είναι η χαρά της ζωής αυτός ο υπότης, η αλήθεια είναι. Είναι όταν συναντιέται κάποιος μαζί του και κάνει ερωτική σχέση, είναι πραγματικά μία πάρα πολύ δυνατή σχέση. Το θέμα είναι ότι συνήθως δεν είναι ένας σταθερός σύντροφος. Ιδιαιτέρως αν εσείς έχετε επενδύσει συναισθηματικά σε αυτόν τον άνθρωπο, υπάρχει το ενδεχόμενο να βάγισε όλο αυτό και εσείς να είστε έτσι πολύ στεναχωρημένες ή στεναχωρημένοι. Λοιπόν, για να δούμε παιδιά, για να δούμε τι θα δούμε. Νάτος και ο βασιλιάς μπαστούνις. Έχουμε μπόλικα πρόσωπα σήμερα, δεν έχουμε παράπονο. Εδώ στο πρώτο άνοιγμα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα παιδιά. Νάτος και ο τρελός, τι ωραία. Τον αγαπώ τον τρελό, το έχετε καταλάβει. Μάλιστα, και εδώ έχουμε το 9 πεντάκτηνο. Οκ. Λοιπόν, έχω μία πολύ κλασική ιστορία αγάπης και πόνου. Εδώ. Σας λέω από τώρα ότι σας σκέφτεται πάρα πολύ κάποιος άνθρωπος με τον οποίον ήσασταν μαζί, ζήσατε έναν πολύ φλογερό έρωτα. Πολύ φλογερό έρωτα, με πολλά εμπόδια όμως ανάμεσά σας και προφανώς γι' αυτό αυτή τη στιγμή δεν είστε μαζί. Ότι σας σκέφτεται είναι σίγουρο και όχι απλά σας σκέφτεται, θέλει να κάνετε μαζί, συγγνώμη, και ένα καινούριο ξεκίνημα. Τώρα, κάποια από τα εμπόδια που βλέπω εδώ είναι τα εξής. Ότι μπορεί να είναι σε γάμο και να υπάρχει σχέση οικονομικής εξάρτησης με τον σύντροφο ή με την σύντροφο. Μπορεί επίσης να είναι μακριά, σε άλλη πόλη ή ακόμα και σε άλλη χώρα. Μπορεί να είναι κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα. Όλα αυτά λοιπόν, έτσι αρκετά προβλήματα βλέπουμε εδώ να υπάρχουν, εμπόδια ανάμεσά σας, αλλά ο τρελός πολύ ξεκάθαρα δηλώνει ότι επιθυμεί ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί σας. Να πω εδώ και για τους εραστές ότι είμαστε στο ζώδιο των διδήμων παιδιά εδώ και αυτά, δεν έχουμε άλλα ζώδια, αρκετά ζώδια είδαμε Παρθένο, Λέοντα, Τοξότη και Διδήμους. Για να δούμε. Θα γίνει τελικά αυτό το ξεκίνημα? Μάλιστα, η απάντηση είναι θετική να ξέρετε. Ότι θα γίνει αυτό το καινούριο ξεκίνημα. Έχω ένα πάρα πολύ δυνατό ζευγάρι εδώ παιδιά, πήραμε φωτιά, πάθος, ατέλειωτο πάθος, έτσι. Βασιλιάς μπαστούνι και βασίλισσα μπαστούνι, Λέων και Κρυός, πολύ φωτιά. Εδώ βλέπω ότι υπάρχει μεγάλη πιθανότητα η σχέση σας αυτή να είναι μια ιδιαιτέρως καρμική σχέση και εάν όντως ισχύει αυτό, καταλαβαίνω απόλυτα και γιατί έχετε ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ και γιατί υπάρχουν όλα αυτά τα εμπόδια ανάμεσά σας, όμως φαίνεται ότι δεν μπορείτε ο ένας χωρίς τον άλλον. Έτσι, ακόμα και όταν είστε μακριά, ο ένας θέλει να είναι με τον άλλο,
στεναχωριέστε και προφανώς από την άλλη πλευρά προσπαθούν να βρουν λύση. Είναι εδώ αυτή η στιγμή της συνειδητοποίησης με το μάγο που δηλώνει ότι είναι πιθανόν να συνειδητοποιήσει τη δύναμη του ή τη δύναμή της και ότι έχει λόγο, στη ζωή τους έχουν λόγο και μπορούν να πάρουν κάποιες αποφάσεις, σημαντικές αποφάσεις, γιατί το να υπερπηδήσεις όλα αυτά τα εμπόδια που είπαμε, σίγουρα είναι πάρα πολύ, χρειάζεται δύναμη, δεν είναι και εύκολα αυτά τα πράγματα, γι' αυτό δεν τα τολμούν και όλοι. Πολύ εύκολα μπαίνουν όλοι σε παράλληλες σχέσεις ή σε σχέσεις έτσι που υπάρχουν εμπόδια, αλλά το θέμα είναι μέχρι πού φτάνουν και αν το πηγαίνουν μέχρι το τέρμα. Εκεί είναι όλη η ιστορία. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι είναι πολύ αποφασισμένος αυτός ο άνθρωπος τελικά να το φτάσει μέχρι το τέρμα. Και όντως να γίνει ανάμεσά σας ένα καινούριο ξεκίνημα, εδώ με τον ακόλουθο κούπα που έχει όλα τα χαρακτηριστικά του έρωτα, του εφηβικού έρωτα η συγκεκριμένη κάρτα. Χρειάζεται λοιπόν να οπλιστείτε με υπομονή σε κάθε περίπτωση και ίσως εδώ ο μάγος που ακολουθεί την κρίση, που είναι μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα και φέρνει αλλαγές, ίσως λοιπόν εδώ να δηλώνει ο μάγος την δυναμική και να δηλώνει μια δυναμική και μεταμορφωτική φάση για τη σχέση σας. Γιατί όντως θα είναι μεταμορφωτική, όπως καταλαβαίνετε, έτσι. Θα μπείτε σε μια τέτοια φάση. Μια χαρά. Φαντάζομαι ότι για να είστε εδώ και να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, αυτό είναι που επιθυμείτε και αυτό το αποτέλεσμα έχουμε όντως και φυσικά εννοείται σε όποιον και όποια από εσάς το επιθυμεί, το εύχομαι ολόψυχα. Είναι πολλές οι κάρτες που μου δηλώνουν το καινούριο ξεκίνημα και τις αλλαγές, άρα εύχομαι να επαληθευτεί αυτό το άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε ποια σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα. Ιδού οι εραστές λοιπόν, η καρτούλα πετάχτηκε, άρα έχουμε να κάνουμε και εδώ με μία πολύ δύσκολη υπόθεση, με ένα σταυροδρόμι και με αποφάσεις πολύ σημαντικές, τις οποίες κάποιος από τους δυο σας πρέπει να πάρει, γιατί εδώ είναι η στιγμή της επιλογής. Δεν υπάρχουν πολλά περιθώρια. Κάποιος καλείται να επιλέξει ποιον δρόμο θα ακολουθήσει. Και βεβαίως η συμβουλή της κάρτας είναι να ακολουθήσει το δρόμο της καρδιάς του, αλλά πάμε να το δούμε αν έτσι ακριβώς θα γίνει ή όχι. Έξι σπαθί, μια καταπληκτική κάρτα έχουμε εδώ. Είναι το καλύτερο σπαθί μπορώ να πω που έχουμε, γιατί έχει πολύ ωραίες ενέργειες, έχει ηρεμία, έχει ισορροπίες,
έχει αποκατάσταση σχέσεων και έχει και αποκατάσταση της σκέψης, δηλαδή διάβγεια, φέρνει διάβγεια του νου. Εκεί που μπορεί το προηγούμενο διάστημα να νιώθατε έτσι ότι όλα μέσα σας οι σκέψεις τρέχουν και όλα είναι σαν ένα κουβάρι, τώρα φαίνεται ότι ανοίγει αυτό, ξεμπερδεύεται το κουβάρι και θα μπορείτε πολύ πιο εύκολα να παίρνετε αποφάσεις ή μπορεί να δείτε μία κατάσταση πολύ καθαρότερα από ό,τι τη βλέπατε μέχρι στιγμής. Τώρα, επειδή κάνουμε ένα ερωτικό άνοιγμα βεβαίως, η κάρτα αναφέρεται, όπως σας είπα, στην αποκατάσταση των σχέσεων, άρα είναι πολύ πιθανό να παρακολουθείτε κάποιες και κάποιοι από εσάς αυτό το άνοιγμα γιατί θέλετε να δείτε τι θα γίνει με μια σχέση που δεν είστε μαζί και είστε και πάρα πολύ ερωτευμένες και ερωτευμένοι και μάλιστα τόσο πάρα πολύ που μπορώ να πω ότι αγγίζει ο ερωτάς σας τα χαρακτηριστικά του εφηβικού έρωτα. Οκ. Εντάξει ρε παιδιά, τυχαίο. Δεν νομίζω. Όχι. Δεν είναι τυχαίο αυτό. Έχουμε αναφορά πάλι σε όλες αυτές τις δυσκολίες που σας είπα. Τώρα το θέμα είναι εσείς πρέπει να πάρετε αυτή την απόφαση. Κάποιος άλλος ή κάποια άλλη πρέπει να την πάρουν. Για πάμε να το δούμε. Για πάμε να το δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν. Ναι. Έχουμε εδώ απάντηση 100% στο θέμα μας. Κάποιος σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. 5 κούπα, κάρτα απώλειας. Σε κάποιον λείπετε αφάνταστα. Δηλαδή δεν μπορείτε ούτε να διανοηθείτε πόσο πολύ λείπετε σε αυτόν τον άνθρωπο που μοιάζει σαν να πενθεί. Κυριολεκτικά δεν αποδέχεται το ότι δεν είστε μαζί πλέον, διαρκώς το μυαλό του ή το μυαλό της γυρίζει στις αναμνήσεις, στις όμορφες στιγμές που έχετε περάσει και κάνει και διάφορα φανταστικά σενάρια μέσα στο μυαλό του ή μέσα στο μυαλό της. Σίγουρα πάντως από μόνη της αυτή η κάρτα μας απαντά στο 100% στο ότι κάποιος σε σκέφτεται συνέχεια και βασανίζεται. Για να δούμε, θα δούμε και ποιος είναι αυτός ο κάποιος. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ έχουμε τον αρχιερέα. Ο αρχιερέας, αστρολογική αντιστοιχεία, είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Πέρα από αυτό, είναι δάσκαλος, ο αρχιερέας, και είναι ο φύλακας της γραπτής και της προφορικής παράδοσης. Άρα συνδέεται πάρα πολύ με συντηρητικές έως ακραία συντηρητικές απόψεις. Μπορεί λοιπόν να είναι κάποιος άνθρωπος που κάτι μαθαίνετε από αυτόν ή από αυτήν. Ένας δάσκαλος, ένας καθηγητής σε ένα μεταπτυχιακό, δεν ξέρω, κάτι. Γιατί συνδέεται πάρα πολύ και με τις σπουδές και με οποιαδήποτε μάθηση. Τώρα, από εκεί και πέρα, επειδή είναι αρχιερέας, σαφώς και συνδέεται με τα μυστήρια της Εκκλησίας. Μπορεί να μας δηλώνει λοιπόν ότι ο άνθρωπος αυτός είναι σε γάμο και ότι επειδή η κάρτα επίσης ο αρχιερέας δηλώνει την υπακοή στους κοινωνικούς και τους θρησκευτικούς κανόνες, μπορεί και αυτά όλα να μας τα δηλώνει εδώ για τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Μάλιστα, να ξέρετε ότι σας ζηλεύει κιόλας, έτσι. Και είναι πολύ λογικό. Ιδιαιτέρως αν είναι σε γάμο, ναι, είναι πάρα πολύ λογικό να σας ζηλεύει. Όμως, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι δυσκίνητος. Δηλαδή, έχουμε εδώ την κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας και είναι η αγωνία ενός ανθρώπου να μπορέσει να διατηρήσει τα κεκτημένα του. Και τα κεκτημένα του δεν είναι μόνο τα υλικά αγαθά και τα ακίνητα και οτιδήποτε άλλο και τα χρήματα. Είναι και οι άνθρωποι, είναι και οι καταστάσεις, είναι και τα συναισθήματα.
Άρα λοιπόν εδώ έχουμε και τεσάρι που είναι σταθεράκια μετακίνητα, έχουμε και πεντάκτηνα που είναι πάρα πολύ αργά στις εξελίξεις τους, συν όλη αυτή την κτήση και την κτητικότητα, να και η ζήλια, και εδώ έχουμε ζήλια, αλλά δεν έχουμε κινήσεις, παιδιά. Εδώ δεν υπάρχει δυναμική. Είναι μένω στην κατάσταση που είμαι και ακόμα και αν αυτή η κατάσταση που βιώνω δεν είναι θετική. Μένω εκεί. Έχει μια πολύ περίεργη ενέργεια αυτή η κάρτα, δηλαδή φέρνει ακόμα και κάποιους που δεν είναι καλά σε μία σχέση, σε μία κατάσταση, έχει ένα περίεργο έτσι της αυτοπροστασίας και δεν θέλει να φύγει από το οικείο. Εδώ νομίζω ότι πάρα πολύ ωραία δένει αυτό που συνηθίζω να λέω. Εδώ είναι η ασφάλεια της δυστυχίας ενός ανθρώπου. Πω. Είστε η αυτοκράτηρά του ή ο αυτοκράτοράς της, πάντως, να ξέρετε. Υπάρχουν κάποιες συγκρούσεις εδώ στο άνοιγμά σας. Από την άλλη όμως, η αυτοκράτηρα είναι πραγματικά μία κάρτα η οποία πέραν της δημιουργικότητας είναι το αρχέτυπο της μητέρας. Και εξού φροντίδα, προστασία, νιάξιμο και φυσικά ως σύντροφος είναι ο απόλυτος, η απόλυτη σύντροφος. Γιατί σε όλα αυτά τα υπέροχα έρχεται να προσθεθεί και ο ερωτισμός. Το συναίσθημα πηγαίνει μπροστά και ακολουθεί πίσω η λογική. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο θα ζητήσω μία διευκρίνηση για την αυτοκράτηρα, για να δούμε. Θέλουν απλά οι καρτούλες να μας περιγράψουν το συναίσθημα αυτού του ανθρώπου ή πέσανε οι δύο κάρτες αυτές. Οπότε, προς τιμή σκέφτηκα να τις αψηφίσω, αλλά μετά κάτι μέσα μου έλεγε δεν πειράζει. Νομίζω ότι πήραμε την απάντησή μας. Διάβολος και ήλιος. Η απόλυτη σύγκρουση φυσικά, δεν το συζητάμε γιατί ούτως ή άλλως, εδώ έχουμε το συναίσθημα, εδώ έχουμε την ύλη. Αλλά δεν νομίζω ότι εδώ έχει να κάνει με το υλιστικό επίπεδο της κάρτας, αλλά με τον εγκλωβισμό στον οποίο βρίσκεται αυτός ο άνθρωπος. Σίγουρα είστε και θα είστε για πάντα, όσο και αν αυτό το για πάντα ακούγεται υπερβολικό, ένα φωτεινό σημείο στη ζωή του ή στη ζωή της. Ένας ήλιος που την γέμισε χαρά, αυτοπεποίθηση, ευτυχία και τα πάντα όλα, ζεστασιά. Αλλά, και γι' αυτό ακριβώς μάλλον το λόγο, υπάρχει και αυτό το τόσο έντονο συναίσθημα και μας εκδηλώθηκε με την αυτοκράτηρα. Αλλά ο άνθρωπος αυτός θεωρεί ότι δεν μπορεί να φύγει από αυτόν τον εγκλωβισμό που βρίσκεται και φυσικά βέβαια ως συνεπακόλουθο είναι να βρίσκεται σε έναν μόνιμο θυμό. Δεν έχει να κάνει με εσάς αυτός ο θυμός, έχει να κάνει με τα πάντα όλα γύρω του. Γιατί δεν φταίτε εσείς που δεν μπορείτε να είστε μαζί, είναι οι δικές του ή οι δικές της αποφάσεις. Οπότε έχουμε 100% απάντηση στο ερώτημά μας. Πόσο πολύ βασανίζεται. Και, οι καρτούλες είχαν την καλοσύνη να μας δείξουν και τα συναισθήματα. Αυτά και για σας αγαπημένες και αγαπημένοι.
Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Ποια είναι αυτός ή αυτή που σε σκέφτεται και βασανίζεται, για να δούμε. Εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου, που αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του Σκορπιού και πάντοτε αναφέρεται στην μεταμόρφωση, στο πέρασμα από μία κατάσταση σε μία άλλη κατάσταση. Τώρα, είστε εδώ και παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί θέλετε μία σχέση που είχατε στο παρελθόν να ξαναγεννηθεί από τις τάχτες της. Θέλετε να δείτε μήπως έχει κλείσει οριστικά. Για να το δούμε εδώ μαζί παρεούλα, τι ακριβώς συμβαίνει και εδώ με την κάρτα του θανάτου, η οποία δεν έχει καμία σχέση με τον φυσικό θάνατο βέβαια, αναφέρεται στον ανώτερο εαυτό, δηλαδή κάποιοι από εσάς μπορεί να κάνετε έτσι πιο πνευματικές αναζητήσεις και φυσικά στο οριστικό κλείσιμο ενός κύκλου, αλλά και στην αναγέννηση μιας σχέσης από τις τάχτες της. Οκ. Πάμε να δούμε το επόμενο, την επόμενη μας καρτούλα. Κόσμος. Wow. Ο κόσμος λοιπόν είναι στη συγκεκριμένη ταρό η μοναδική κάρτα που αναφέρεται στο 8ο τσάκρα. Το οποίο, για να σας πω την αλήθεια, δεν ξέρω και πολύ καλά ποιο τσάκρα είναι αυτό. Λοιπόν, είμαι ειλικρινής ρε παιδιά, εντάξει, το έχω και αυτό το κουσούρι της ειλικρίνειας, τι να κάνουμε. Είναι, εντάξει, το 8ο τσάκρα θα είναι πάρα πολύ ψηλά, έτσι. Το καταλαβαίνετε, αφού το 7ο είναι πάνω από το φυσικό μας σώμα, πόσο μάλλον για το 8ο. Τώρα αυτό κυρίως έχει να κάνει, συνδέεται περισσότερο με την κινέζικη φιλοσοφία, με θεραπευτές, κάπως έτσι. Ο κόσμος λοιπόν φέρνει την ενέργεια της σταθερότητας στη συγκεκριμένη ταρό, έτσι. Και είναι η στιγμή της απόλυτης ολοκλήρωσης. Είναι η στιγμή που κάποιος πετυχαίνει το στόχο του. Μπορεί να είναι μια στιγμή θριάμβου και απόλυτης ικανοποίησης. Σε αυτή την ταρό έχει μόνο θετικές ερμηνείες, άρα θα μείνω εκεί, σε αυτές. 5 κούπα. Εδώ έχουμε την κάρτα η οποία απαντά 100% στο σημερινό μας θέμα, αλλά τη βλέπουμε στις δικές σας ενέργειες, γιατί είναι αυτό το μου λείπεις ατέλειωτα, απελπιστικά, δεν μπορώ να ζήσω χωρίς εσένα, σε σκέφτομαι νύχτα μέρα. Ολόκληρη η ζωή μου γυρίζει γύρω από σένα. Για να δούμε τι γίνεται με την άλλη πλευρά, για να δούμε. Άσος πεντάκτηνο, κάτι σκάει εδώ ρε παιδιά για καινούριο ξεκίνημα. Είναι η στιγμή που παίρνει ένα σποράκι και ακόλουθος μπαστούνι, δεύτερη κάρτα που μας μιλά για ξεκίνημα. Πάρα πολύ ωραία.
Και υπό τη σπαθή τον βλέπετε, έρχεται παιδιά, έρχεται. Με πολύ ορμή αυτός ο υπότης έρχεται. Και αρχιερέας. Οκ. Και 8 κούπα. Και άσος μπαστούνι. Εντάξει παιδιά. Εντάξει. Αλίμονο. Τώρα δεν υπάρχει περίπτωση. Καταρχάς έχουμε 2 άσους. Και έναν ακόλουθο μπαστούνι. Έχουμε 3 κάρτες οι οποίες προϊονίζουν το καινούριο ξεκίνημα. Και βέβαια δεν έχουμε απόλυτα μία κάρτα όπως είδαμε τη δική σας ας πούμε πριν με το 5 κούπα, το πόσο πολύ βασανίζεστε και επιθυμείτε να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, αλλά έχουμε το 8 κούπα το οποίο μας δηλώνει ότι προφανώς έφυγε από τη σχέση σας αυτός ο άνθρωπος και όχι εσείς. Δεν ήθελε να φύγει όμως, καθόλου δεν το ήθελε να φύγει. Την ανάγκασαν οι συνθήκες, οτιδήποτε εν πάση περιπτώσει, μπορεί να, εσείς το γνωρίζετε πολύ καλύτερα από εμένα, κάτι τον ή την οδήγησε στο να φύγει μακριά σας. Η σκέψη όμως είναι σε σας. Όπως και η δική σας είναι εκεί, έτσι και η σκέψη από την άλλη πλευρά είναι σε σας. Τώρα, θεωρώ ότι εδώ με τον αρχιερέα, με κάποιον, στη συγκεκριμένη ταρό, πάντοτε το τονίζω, έτσι, έχει πολύ μεγάλη σημασία ποια ταρό χρησιμοποιώ κάθε φορά. Στη συγκεκριμένη ταρό λοιπόν είναι πάρα πολύ έντονο το συναίσθημα, όχι το συναίσθημα, είναι πάρα πολύ έντονη η ενέργεια της καθοδήγησης. Δηλαδή δεν ξέρω αν αυτός ο άνθρωπος μιλάει με κάποιον άλλον άνθρωπο, του εξομολογείται πόσο πολύ στεναχωριέται που είναι μακριά σας, που σας λείπει, που μπορεί να σας αδίκησε πάρα πολύ. Και αυτό ακριβώς να μας δηλώνει αυτός ο υπότης εδώ σπαθί, ότι σας αδίκησε, δεν σας φέρθηκε όπως σας άξιζε. Και έχει δεύτερες σκέψεις και στεναχώρια, έχει πάθος, πάρα πολύ έντονο πάθος για εσάς. Όχι όμως μόνο πάθος, έχει και ένα σοβαρό, έτσι, και σοβαρές, πώς να το πω, σας βλέπει σοβαρά. Δεν σας βλέπει επιπόλαια, κάτι περαστικό και τελείωσε. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο, ίσως εκμυστηρεύετε όλη αυτήν την ιστορία σας σε κάποιον άνθρωπο που του έχει εμπιστοσύνη, που είναι ένας άνθρωπος ίσως μεγαλύτερης ηλικίας, που έχει μεγαλύτερη πείρα, έχει μεγαλύτερη σοφία στη ζωή και σε κάθε περίπτωση σίγουρα τον εμπιστεύεται 100%. Και είναι σαν να πηγαίνει να εξομολογείται και να λέει έκανα αυτό, έκανα εκείνο, έκανα το άλλο και νιώθω άσχημα και θέλω να είμαι μαζί της ή μαζί του. Και έρχεται παιδιά. Και μάλιστα μπορώ να σας πω ότι εδώ είναι και κάτι πολύ γρήγορο. Δηλαδή πολύ γρήγορο να δώσω ένα πλαίσιο ενός μήνα. Γιατί έχουμε μεν τον άσο μπαστούνι που είναι πολύ δυναμική η ενέργειά του, αλλά επειδή είναι ο πρώτος αριθμός, είναι πολύ χαμηλά στην κλίμακα των αριθμών, δεν μπορώ να σας πω ότι θα γίνει σε μια εβδομάδα ή αύριο, εντάξει. Έχουμε βέβαια και την πριγκίπισσα μπαστούνι. Εν πάση περιπτώσει, νομίζω ότι το περιθώριο του 1 μήνα που δίνω είναι ok για να είμαστε κάπως εντός εισαγωγικών ασφαλείς. Οπότε, πάρα πολύ ωραία και στο δικό σας το άνοιγμα.
Έχουμε απάντηση 100% στο ερώτημά μας, στο θέμα μας και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.